Διευθυντής στην έδρα Δουκάκης, στο κέντρο Δουκάκης, Μάικλ και Κίτι Δουκάκης. Στο ACT, καλημέρα. Καλημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας, κύριε WISNER, μια που συμπληρώνονται 25 χρόνια του κέντρου Μάικλ και Κίτι Δουκάκης. Τι έγινε όλα αυτά τα 25 χρόνια? Well, if you have time. If I have time. Yes, if you'll permit me, I'll kind of go back and forth in Greek and in English. But we celebrated the 25th anniversary last year, and we're just the final event in our series. And this Friday evening, with a young historian based in Saris, he's written a splendid book about the vision that Greeks had of the United States following the end of the Greek Revolution, the 1820s, and throughout the 19th century, essentially, which is a topic that most people know very little about. Greeks started to migrate in large numbers towards the end of the 19th century, and that way they had a bit of an idea of what the United States was, what it was all about. What does it mean to be an American as opposed to be a Hellene? And I think those are the topics that he's going to want to talk about. And the Dukakis Center has as its principal mission to encourage the exchange of views and opinions, to try to develop friendly relations, particularly among young Greeks and young Americans. Okay. So that's our principal mission, and it fits very well. Λοιπόν, να κάνουμε γρήγορα. Συμπληρώθηκαν 25 χρόνια, ουσιαστικά τη χρονιά που μας πέρασε. Ωστόσο, και αυτό και ένα από τα σημαντικότερα γεγονότα τα οποία θα συμβούν είναι το αυριανό, στο οποίο ένας νέος ιστορικός, μιλήσαμε με τον κύριο Διόγο τις προηγούμενες μέρες, θα παρουσιάσει το βιβλίο του, το οποίο αφορά τις σχέσεις, τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις στο τελείωμα της Ελληνικής Επανάστασης και του 19ου αιώνα. Μας λέει επίσης ο κύριος WISNER ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βιβλίο, γιατί σαφώς γνωρίζουμε όλοι ότι οι Έλληνες μετανάστευσαν στην Αμερική στις αρχές του 20ου αιώνα, όμως μιλάμε και μέσα από αυτό το βιβλίο μαθαίνουμε τι ακριβώς είχε συμβεί, τι γνώρισαν εκείνοι, και παίρνουμε και μια βασική ιδέα των σχέσεων που αναπτύχθηκαν τότε ανάμεσα στους Έλληνες και την ιδέα που είχαν για την Αμερική και πώς αυτή αναπτύχθηκε. Τώρα, ένα από η αποστολή ουσιαστικά του κέντρου Μάικλ και Κίτι Δουκάκης είναι αυτό ακριβώς, να εναλλάσσει ιδέες, εμπειρίες και να φέρνει κοντά κυρίως τους νέους ανθρώπους ανάμεσα στην Ελλάδα και την Αμερική, έτσι ώστε να μπορούν να προχωρήσουν μαζί σε μια φιλική σχέση ουσιαστικά. Perfectly said. You passed the exam. Μου λέει ο κύριος WISNER ότι έχω περάσει τις εξετάσεις. Τώρα, you have organized more than 300 lectures, events. What can we say about those events? Who were the guests in those events? Ρωτάμε τον κύριο WISNER, το κέντρο Δουκάκης έχει οργανώσει τουλάχιστον 300 εκδηλώσεις, ομιλίες. Ποιοι ήταν οι ομιλητές και τι ήθελαν να περάσουν μέσα από αυτές τις συγκεντρώσεις, τις ομιλίες? If we could backtrack just a brief moment, our mission, our goal, stokos mas, is to encourage young people to be involved at whatever level, with whatever ambition, to be engaged, to vote, to look at the candidates, maybe to be involved in a campaign, to run with someone, to run for local office. Fotini ran for the local town council a few years ago, and it was thanks to the fact that she had been involved in all the events that we're doing. We're trying to inspire young people to be involved in public life, and this we received directly from Governor Dukakis, who urges us to get young people involved. The health of our democracy depends on
the degree to which we're able to inspire young people to become involved. Λοιπόν, αρχικά μας είπε ο κύριος WISNER ότι σκοπός όλων αυτών των ουσιαστικά της έδρας Δουκάκης ήταν να ενθαρρύνει τους νέους ανθρώπους σε οποιοδήποτε επίπεδο, με οποιαδήποτε αφορμή και σε οποιαδήποτε σχέση να δεσμευθούν, να ασχοληθούν με το δημόσιο βίο, με την αυτοδιοίκηση, με την πολιτική γενικότερα. Αυτός είναι ένας στόχος που τον ενθάρρυνε και ο ίδιος ο Μάικλ Δουκάκης, ο κυβερνήτης της Μασαχουσέτης, όταν αποφάσισε να ιδρύσει αυτή την έδρα εδώ στη Θεσσαλονίκη, σε οποιοδήποτε επίπεδο να εμπλακεί με την πολιτική. Politics, but public life. Let's say, και με το δημόσιο βίο. Το δημόσιο βίο ουσιαστικά. We call it public service. It's the idea that you're not going to wait for a government employee to come and clean the street or to do something. Perhaps you can volunteer, you can be involved, you can help improve the quality of life of your fellow citizens. Μας λέει ακριβώς ότι δεν περιμένουμε από κάθε έναν από τους υπαλλήλους του Δήμου να έρθει να μας βοηθήσει. Σκοπός είναι να μπορούμε και εμείς οι ίδιοι να προσφέρουμε τον εαυτό μας εθελοντικά, προκειμένου να βελτιώσουμε το επίπεδο της ζωής μας στο δημόσιο βίο. Και αυτό ουσιαστικά ήταν το ζητούμενο, έτσι, να εμπλακούμε σε αυτό το δημόσιο βίο. And so the guests that we've invited come from all different walks of life, not only political figures or diplomats, but people who somehow or another or symbolize, if you will, this commitment to public service. And we organize the events for two principal audiences, for the young people, obviously, and they get to rub elbows, as we say, get close to Nicholas Burns, for example, or Michael Dukakis himself when he came, Kitty when she came and spoke at the Dukakis Center. And you're inspired by their public persona, if you will. But we're also interested in providing something to the city of Thessaloniki that might not otherwise be so easy to imagine. So we will bring speakers from the United States, some of my colleagues in the universities in the United States, and we'll organize an event, for example, with our old friend, the late Elias Kouskouvelis, a lecture at the University of Macedonia, for the benefit of the students there, something that they might not otherwise have access to, and that's part of the role of the Dukakis Center also. Λοιπόν, δύο ήταν τα θέματα τα οποία σκοπός λοιπόν ήταν να έρθουν και να μιλήσουν σε αυτές τις εκδηλώσεις άνθρωποι από κάθε μετερίζει, όχι μόνο πολιτικοί ή διπλωμάτες, αλλά άνθρωποι οι οποίοι θα είχαν κάτι να προσφέρουν σε αυτό το δημόσιο διάλογο για την δέσμευση, για να εμπλακεί ο νέος κόσμος με το δημόσιο βίο. Σκοπός λοιπόν ήταν να μπορέσουν να επωφεληθούν οι νέοι άνθρωποι και να έρθουν κοντά με ανθρώπους, για παράδειγμα όπως ήταν ο πρέσβης των ΗΠΑ, ο Νίκολας Μπέρνς, όταν είχε έρθει στη Θεσσαλονίκη και ήταν αυτός ο οποίος εγγενίασε και τις... Yes, he was our first lecturer, yes. Ήταν ο πρώτος ομιλητής στην Θεσσαλονίκη, όπως όταν είχε έρθει και ο ίδιος ο Μάικλ Δουκάκης, η ίδια η Κίτι Δουκάκης με τον τρόπο με τον οποίο μίλησαν και ενέπνευσαν τον νέο κόσμο. Αυτό λοιπόν ήταν το ένα κομμάτι, ένας από τους στόχους του κέντρου Μάικλ και Κίτι Δουκάκης. Το δεύτερο ήταν να προσφέρει στην πόλη της Θεσσαλονίκης και μέσα από αυτές τις οργανώσεις, μέσα από αυτές τις εκδηλώσεις, να έρθει κοντά με ανθρώπους που με διαφορετικό τρόπο δεν θα μπορούσαν να επισκεφθούν την πόλη, να μιλήσουν και να έρθουν σε επαφή με τους πολίτες της Θεσσαλονίκης. Για παράδειγμα, ανέφερε τη συνεργασία που είχε γίνει με τον Ηλία τον Κουσκουβέλη, τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, που είχαν οργανώσει μια εκδήλωση για τους φοιτητές του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, που διαφορετικά δεν θα μπορούσαν να έρθουν σε επαφή με αυτούς τους ομιλητές, με κάποιους από τους συναδέλφους, Αμερικανούς συναδέλφους του κυρίου WISNER. So in our way, we're also providing a public service. We're doing something for the benefit of others
of our friends and colleagues who live and work in Thessaloniki. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά έκαναν και οι ίδιοι, ακολούθησαν το σκεπτικό και την προτροπή του ίδιου του Δουκάκη, δηλαδή να εμπλακούν και οι ίδιοι με το δημόσιο βίο, βοηθώντας και κάνοντας ενέργειες τις οποίες διαφορετικά δεν θα μπορούσαν να τις έχουν κάνει. I'd like to say it's not only the headline speakers, the superstars, let's say in academia or in the world of diplomacy, public figures. A good third of the maybe 40% of the events that I have coordinated and organized and hosted involved young people directly, projects that they design themselves, and then we facilitate their undertaking. So we had something on recycling, an event that we organized on Aristotle Square, or we had young people shadowing candidates in a local election in 2014, if the date is correct. And we were working with a renowned photographer, the late Christo Nicolari. She was teaching a class, and the students were out going and finding out what the candidates are about, trying to offer something to the public that they might not see themselves. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν αυτός ήταν ο σκοπός, να μπορέσουν να κερδίσουν και οι ίδιοι από τα γεγονότα τα οποία, από τις εκδηλώσεις που διοργάνωνε. Και βεβαίως δεν ήταν μόνο οι superstar, όπως ακριβώς είπε ο κύριος WISNER, της πολιτικής, της διπλωματίας, που φιλοξένησαν και τους έδωσε βήμα μέσω του κέντρου Δουκάκης, αλλά το 30 με 40% των εκδηλώσεων αυτών τις οποίες οργάνωσε, φιλοξένησε, συντόνισε ο κύριος WISNER, αφορούσαν παιδιά ίδια, τα ίδια τα παιδιά τα οποία δούλεψαν μαζί τους σε διάφορα project τα οποία είχαν να φέρουν εις πέρας, και έμαθαν από αυτά και ουσιαστικά τους δώσατε ένα βήμα προκειμένου να παρουσιάσουν το έργο τους, να παρουσιάσουν τη δουλειά τους. Και μάλιστα θυμήθηκε ότι ένα από τα project τα οποία παρουσίασαν οι φοιτητές ήταν όταν δούλευαν μαζί, ουσιαστικά όταν παρακολουθούσαν τις καμπάνιες των πολιτικών το 2014 μαζί με την φωτογράφο τη Χρύσα Νικολέρη, σε μια προσπάθεια να μάθουν και τα ίδια πώς οργανώνεται ουσιαστικά μια πολιτική εκστρατεία. I don't mean to say that they're going to take your job. They were amateur journalists, but they were learning and providing a service to the public. Είπε ότι δεν θα μου πάρουν μάλλον τη δουλειά, ήταν όμως στην ουσία έκαναν αυτό το οποίο θα έπρεπε να φροντίσει και να κάνει ένας νεαρός δημοσιογράφος. Μάθαιναν και ουσιαστικά παρουσίαζαν τη δουλειά τους. And here's the clincher, if you will. Here's what really counts. And Mάικλ Dukakis said it to me personally several times. He said, you can be involved, but you can keep your integrity. He always would insist on what he called the high standards of personal morality. They say the temptation is to be corrupt, or the temptation is to maybe cut corners, or to park your car on the sidewalk because you don't want to walk too far to your destination. You see, you have to be well with yourself. And you can be involved in public life and not sacrifice that. And this is something that we try to bring across with the guests that we bring here, people of some considerable integrity, not only that they're successful, but they're people you admire. Wow, I had a student come listening to Maikel Dukakis himself, and she turns around and says, I want to do that. Λοιπόν, ένα από τα θέματα τα οποία του είπε πολλές φορές ο Μάικλ Δουκάκης ο ίδιος είναι ότι θα πρέπει κάποιος να ασχολείται με την πολιτική, με το δημόσιο χώρο, να δεσμεύεται με αυτήν, αλλά να πρέπει να κρατάει και την ακεραιότητά του ως άνθρωπος. Και μάλιστα επέμενε σε αυτό, ότι θα πρέπει να υπάρχουν πολύ ψηλά στάνταρ στην ηθική του καθένα. Του κάθε ένα από αυτούς που ασχολείται με την πολιτική, γιατί είναι οι πειρασμοί, όπως η διαφθορά και το να μπορέσω να αφήσω δίπλα το αυτοκίνητό μου για να κάνω τη δουλειά μου όσο με εξυπηρετεί, αλλά να διαφορήσω για τους άλλους. Αυτό λοιπόν πρέπει να είσαι πολύ καλά, να γνωρίζεις πολύ καλά, να είσαι έντιμος ουσιαστικά άνθρωπος για να μπορέσεις. Και αυτό το περνούσαν μέσα από όλες αυτές τις εκδηλώσεις, όχι μόνο από τους μεγάλους τους
τους ομιλητές, αλλά από κάποιον ο οποίος μπορούσε να το περάσει, να περάσει αυτή τη δέσμευση. And those are the people you'd be proud to call your acquaintances, your friends, even colleagues. Και από αυτούς τους ανθρώπους είναι που αισθάνεσαι περήφανος που τους έχεις, είναι είτε φίλοι σου είτε δουλεύεις μαζί Like τους. yourself, if you permit me to say. When I teach a course in applied ethics. It's you can imagine it's what can Aristotle do for me, and this is precisely the person that I try to be also. I try to bear in mind the things that I've seen in Maikel Dukakis, and you can teach, and you can teach the right way, and you can respect the person who's sitting across from you. You would do this if you were a diplomat. You would do this if you were seeking someone's vote. You would do this if you're engaging with a fellow citizen. Και είναι αυτό, λέει, που πρέπει να το κάνεις σε κάθε έκφανση της ζωής σου. Ξεκινάω από το τέλος, είτε όταν μιλάς με κάποιον διπλωμάτη, είτε όταν μιλάς με τα παιδιά. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να σου βγαίνει, να μαθαίνεις πάντοτε, να σέβεσαι ουσιαστικά τον άλλον. Αυτό δεν είναι ο σεβασμός στον άλλον, και πάντοτε να μαθαίνεις από τον άλλον. Maikel Dukakis said it. I asked him once. I interviewed him in 2007. Yes, I was pretending to be a journalist. I'm not trying to take your job. Αυτή ήταν η τελευταία μας απάντηση, δεν έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο. But he said, I asked, are we asking the right questions? And he said, are you listening? Ήταν το 2007, ο David WISNER πήρε συνέντευξη ο ίδιος από τον Μάικλ Δουκάκη, και ακριβώς ήταν σαν να είναι ο ίδιος δημοσιογράφος, και ρώτησε άμα κάνει τις σωστές ερωτήσεις, και το απάντησε ο Μάικλ Δουκάκης, με ακούς ουσιαστικά, και αυτή είναι η πεμπτουσία. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια αυτό προσπάθησε η έδρα Δουκάκης να κάνει, να ακούσει, να δώσει και να ακούσει. Yes, indeed. Indeed. Yes. And to give the floor to young people who have questions and have opinions and they want to share them and feel free about it. Αυτό ακριβώς, να δώσει το λόγο σε ανθρώπους, σε νεαρούς ανθρώπους που έχουν άποψη, να μπορούν να την εκφράσουν και να αισθάνονται ελεύθεροι που την εκφράζουν. Perfectly said. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you so much. I'm thanking you for coming here this morning and having to cross all Thessaloniki. Yeah, well, the flyover, fly under. I wish you happy holidays. Happy holidays to you too. Καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα, και my wishes to also to Fotini. Very fun. Thank you very much. You're so kind. Λοιπόν, και εμείς πάμε